το Σαββατοκύριακο ας φτιάξουμε ένα διαφορετικό πρωινό με αφράτα pancakes με βουτυρόγαλα. Γεια σου και καλώς ήρθες στο Busy Cook. Είμαι η Φωτεινή και μαζί θα φτιάχνουμε νόστιμες vegan συνταγές για κάθε στιγμή της ημέρας. Τα σημερινά pancakes είναι τόσο αφράτα χωρίς να έχουν γεύση από αλεύρι και αυτό το οφείλουν στο βουτυρόγαλα, που γίνεται πολύ εύκολα με μίξη από γάλα σόγιας και μιλόξιδο ή χυμό λεμονιού. Ανακατεύεις ελαφρά και το αφήνεις στην άκρη μέχρι να ετοιμάσεις τα υπόλοιπα υλικά. Σε ένα διαφορετικό μπολ ετοιμάζεις το αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή και χωρίς γλουτένι αν την αποφεύγεις, με το baking powder, και λίγο αλάτι. Και ανακατεύεις ελαφρά. Στο βουτυρόγαλα, που μετά από λίγα λεπτά θα δεις ότι φαίνεται σαν να έχει κόψει, προσθέτεις το σιρόπι σφενδάμου, το εκχύλισμα βανίλιας, και το λάδι καρύδας. Για όλα τα υλικά της συνταγής θα βρεις λεπτομερώς τις δοσολογίες στην περιγραφή πιο κάτω, καθώς και προτάσεις για να μπορείς να αντικαταστήσεις κάποια από αυτά αν δεν μπορείς να τα βρεις. Και ανακατεύεις μαζί με τα στεγνά υλικά όσο χρειάζεται μέχρι να γίνει ένας λίος χυλός. Όχι παραπάνω, γιατί τότε οι τηγανίτες θα γίνουν πιο σκληρές. Τώρα είναι και η κατάλληλη στιγμή να προσθέσεις μύρτιλα ή κομματάκια σοκολάτα στο μείγμα για να δώσεις τη δική σου πινελιά. Αφήνεις το μείγμα στην άκρη να ξεκουραστεί και βάζεις ένα τηγάνι σε μεσαία φωτιά να ζεσταθεί. Λιώνεις μια μικρή ποσότητα λάδι καρύδας ή βούτυρο, απλώνεις σε όλη την επιφάνεια και ρίχνεις 1/4 της κούπας από το μείγμα, σχηματίζοντας έναν κύκλο χωρίς να το απλώσεις παραπάνω. Ψήνεις τη μία πλευρά περίπου 2 με 3 λεπτά και μόλις σχηματιστούν φουσκάλες από πάνω και οι άκρες φαίνονται ξεροψημένες, γυρνάς με σπάτουλα την άλλη πλευρά να ψηθεί πάλι περίπου 2 λεπτά. Συνεχίζεις την ίδια διαδικασία μέχρι να τελειώσει το μείγμα. Θα βγουν περίπου 7 με 8 pancakes. Σερβίρεις ενώ είναι ακόμα ζεστές, με φρούτα της επιλογής σου. Πασπαλισμένη με ζάχαρη άχνη, κλασικά με σιρόπι σφενδάμου ή μαρμελάδα και φιστικό βούτυρο. Οι επιλογές είναι αμέτρητες. Η γεύση και η υφή τους όμως είναι μοναδική.
Ένα ακόμα μαγειρικό μας επεισόδιο έφτασε στο τέλος του. Γράψε μου στα σχόλια τι πρωινό συνήθως τρως το Σάββατο ή την Κυριακή ή τα πρωινά που είσαι σπίτι. Αν σου άρεσαν τα σημερινά pancakes, μην ξεχάσεις να μου δώσεις ένα like, να κάνεις εγγραφή στο Busy Cook και να πατήσεις την υπενθύμηση για να ξέρεις πότε θα έχουμε νέα συνταγή. Θα τα ξαναπούμε σύντομα.